Καλησπέρα σας από το κλουβί του Κορυδαλού, στο Δημοτικό Στάδιο Νίκαιας. Καθυστερήσαμε λίγο στη σύνδεσή μας. 10 περίπου λεπτά πριν την έναρξη του αγώνα ανάμεσα στην προοδευτική και στον Ατρόμητο Πειραιά. Στο μικρόφωνο και για αυτή τη μετάδοση ο Ντόγκι 2 και θα ακολουθήσει ο Τσίρος ως μέλη της ομάδας του Διφόπ, που έχουμε επιμεληθεί το έργο των ραδιοφωνικών μεταδόσεων των αγώνων της ομάδας μας. Έχουμε την 11η για την ομάδα του Ατρομήτου Πειραιά με το νούμερο 1 Λογοθέτης, Καλικαντής, Πολυχρονίδης, Σωτηρόπουλος, Κανθίας, Μιλωνάς, Σταθουλόπουλος, Φέκος, Κολοκώτης, Μητρόπουλος και Λοϊζίδης. 2-2 είναι πρώτο. Να επαναλάβουμε την 11η για την προοδευτική. 1 Χατζάκης, 2 Τσιαντούλης, 3 Χατζηγεωργαλής, 4 Δημήτρης Κόρτσας, 5 Ζίζηλας, 6 Αλεξίου, 7 Τσουλάκος, 8 Σταμπασίδης, 9 Ντούκα, 10 Λέκας και 11 Γρήβας. Να στείλουμε τους χαιρετισμούς μας σε όλους τους φίλους της προοδευτικής, όλα τα βυσσινή αδέρφια μας που μας ακούν από Αυστραλία, από Αμερική, από Γαλλία, από Γερμανία, και να θυμίσουμε και τους σκόρερ. Καλησπέρα σε όλους σας, από όπου και να μας ακούτε. Καλησπέρα στα παιδιά στην Αυστραλία. Ελπίζω να ακουστήκαμε μέχρι εκεί. Καταπληκτική ατμόσφαιρα στο γήπεδο, με διπλή χρονογραφία από την Gate, με πολλά καπνογόνα, πλακάτ, σημαίες, όλα τα πανώ σε παράταξη, πάνω από 100 καπνογόνα στην αρχή, για να δώσουμε το μήνυμα σε αστυνομία, ΕΠΟ και ΕΠΑΕ ότι τα πυροτεχνήματα και τα βεγγαλικά δεν είναι έγκλημα. Η οπαδική κουλτούρα συνεχίζει, η προοδευτική συνεχίζει, 80 και πλέον χρόνια ιστορία, 40 χρόνια οπαδικό κίνημα, και το παιχνίδι σε λίγο ξεκινάει μεταξύ του Ατρομήτου Πειραιά και της προοδευτικής στο ιστορικό κλουβί της Νίκαιας. Στη φάση μπαίνει ο Τσουλάκος, παρενευλήθη παίκτης του Ατρόμητου, η μπάλα για την προοδευτική. Η μπάλα κατέληξε μέσα στο booth. Εφόσον προωθείται κι άλλος παίκτης του Ατρομήτου, να δούμε τι θα γίνει με το φάουλ. Ο Λέκας έχει αναλάβει να το εκτελέσει. Λέκας κοιτάει την περιοχή, κοιτάει τον πάγκο. Διαιτής δίνει κάποιες οδηγίες μέσα στην περιοχή για τραβήγματα. Τώρα ο Λέκας εκτελεί. Πολύ καλή σέτα, κεφαλιά και γκολ! Γκολ για την προοδευτική από τον Ντούκα. Συστημένη παλιά από τον Λέκα στο φάουλ. Ντούκα βρήκε την μπάλα και έκανε το 1-0 για την προοδευτική πολύ γρήγορα. Ένα 0 λοιπόν από το φάουλ του Λέκα, συστημένη παλιά στο κεφάλι του Ντούκα, προοδευτική Ατρόμητος Πειραιά, 1-0. Ακούτε τα πανηγύρια, τα τραγούδια, μακάρι να μπορέσουμε να σας φέρουμε και εικόνα από το φλεγόμενο κλουβί της Νίκαιας. Με καθόλου επαγγελματικό τρόπο θα έλεγα. Λέκας, το κόρνερ, συρτό, στα σώματα των παιχτών του Ατρομήτου. Χατζηγοαρής στο κέντρο, κοντρολάρει. Θα σεντράρει, θα βγάλει το Γρήβα. Αυτός ο Ντούκα μέσα στην περιοχή, σουτάρει ο Ντούκα 2-0! Σουτάρει ο Ντούκα 2-0! Διαμαρτυρίες των ανθρώπων του Ατρομήτου για offside στο Γρήβα. Δεν υπάρχει τίποτα. Το σκορ είναι 2-0 στο 13. Κάθε 7 λεπτά η προοδευτική σε αυτό το παιχνίδι βάζει γκολ. Και πάμε για ακόμα ένα over. Στο Progressive Bet ελπίζω να έχετε παίξει over. Στο φόρουμ της προοδευτικής. Τραγούδια, χαρές, πανηγύρια. Η προοδευτική δείχνει δόντια, δείχνει ότι μπορεί να ανέβει. Και ο Ατρόμητος ξανά σε μια στημένη φάση, διαγώνια έξω από τη μεγάλη περιοχή. Γιατί στείνει το τείχος, σφυρίζει,
Το φάουλ εκτελείται, η σέντρα, κεφαλιά και 2-1. 2-1. Το γκολ το έβαλε το νούμερο 6 του Ατρομήτου. Στο 18ο λεπτό. 2-1. Το παιχνίδι αποκτάει ξανά ενδιαφέρον, εφόσον χωρίζουν τις ομάδες μόνο ένα γκολ και μερικές φορές ένα ίσον κανένα. Τσουλάκος. Πολλά σώματα στο κέντρο, καταλήγει μπάλα σε παίχτη του Ατρομήτου. Τσουλάκος αφήνει να πάρει, δεν μπορεί. Χατζηγεωργαλής μαρκάρει ωραία, αλλά δεν μπορεί να πάρει την μπάλα. Προωθείται του Ατρόμητο σε την περιοχή, το σουτ. 2-2. Το σουτ και η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. 2-2. Ο σκόρερ είναι ο Μητρόπουλος για τον Ατρόμητο. Το γκολ στο 44, το παιχνίδι ξεκινάει από την αρχή. Το μακάρι ο Μητρόπουλος που του παίρνει την μπάλα out για την περιοριστική. Ντούκα, Λέκας, συνεργάζονται ωραία. Λέκας, προσπαθεί να μπει στην περιοχή, βγάζει έξω στο Γρίβα. Γρίβα στην κόβει ωραία. Θα σουτάρει. Γκολ! Γκολ για την περιοριστική! Μπράβο, μπράβο! 3-2 με τον Γρίβα. Ο Ντόνκι έχει χάσει τον έλεγχο και σπάει τον μπουλ. Ο συνάδελφος, συνοδοιπόρος και αδερφός Ντόνκι έχει σπάσει τον μπουλ. 3-2. Μπαίνει κόσμος μέσα στο μπουλ, πανηγυρίζουμε, καπνογόνα. Όλοι όσοι ξανά η προστική παίρνει ξανά προβάδισμα και υπάρχουν ασημασίες μεταξύ των πάγκων κάτω από το μπουλ ακριβώς. Και υπάρχουν συμμαχίες μικρές, κάποιες αντεγκλήσεις θα έλεγα, κάποιες συμμαχίες, στον χώρο του κέντρου μεταξύ των παιχτών. Τα πράγματα ηρέμησαν και στον πάγκο. Κάποιοι θεώρησαν ίσως ότι κάποιοι από τον πάγκο της Εθνικής αντέδρασαν λίγο υπερβολικά στον γκολ. Συμβαίνουν αυτό στο ποδόσφαιρο. Ο ύμνος ισχύει για άλλη μια φορά. Η Εθνική στη θέση οδηγού ξανά στο μάτς. Αυτή τη φορά ο Γρίβας, ίσως ο πιο πολύτιμος παίκτης της χρονιάς για την Προεστική, παίρνει πάνω του μια φάση και κάνει το 3-2 υπέρ της Προεστικής. Πολλά γκολ, πολλές φάσεις, ωραίο παιχνίδι μεταξύ δύο ιστορικών ομάδων. Υπενθυμίζουμε σε όλους σας τα pre-game και τα post-game ρεπορτάζ που δείχνουμε. Αυτό το παιχνίδι έχει ιστορία σχεδόν 60 χρόνων. Η πρώτη φορά που συναντηθήκαν οι δύο ομάδες ήταν το 1946. Δύο ιστορικές ομάδες της ευρύτερης περιοχής του Πειραιά κονταρακτηριούνται εν έτου 2000, αυτή τη φορά στη Δέλτα Εθνική. 3-2 με το Γρίβα. Περνάει μπροστά ο Ντούκα. Κόβει την μπάλα, προσπαθεί να κάνει τα κουνάκια την μπάλα του Σιελέκα. Την τέχει τώρα, λέγει μέσα στην περιοχή, σουτάρει. Απεκρούει ο νομοθέτης. Γρήγορα στη φάση, την παίρνει. Ο Σταμπασίδης το κάνει και έξω. Ο Σταμπασίδης το κάνει και έξω. Δεν κάνει ευκαιρία για την Προεστική. Σωρία ευκαιριών για την Προεστική σε όλο το παιχνίδι. Ενδεικτικά να σας πω ότι το χαρτί εδώ με τα στατιστικά κοντεύει να συμπληρώσει σελίδα η Προεστική με τις ευκαιρίες της. Σημειώνει εδώ ο Ντόνκι, το post-game θα το βρείτε στο proinside.com για να έχετε μια σφαιρική άποψη του παιχνιδιού, πάντα αντικειμενικά, πάντα σοβαρά, σωστά. Από τον ενιαίο διαδικτυακό φορέα. Η μπάλα ξανά στο κέντρο, ο Σταμπασίδης. Θα σουτάρει η μπάλα μέσα στα σώματα, Γρίβα στην άλλη μεριά. Στον Αλεξίου, το μερό σουτ δοκάρι. Αλεξίου, το μερό σουτ που καταλήγει στο οριζόντιο δοκάρι και έξω.
μωρή πουτάνα! Έλα ρε φίλε, ναι! Επανέρχεται την μπάλα από τους καρφαλωμένους οπαδούς της Προεδρικής Αγκάγγελα. Είναι γνωστούς σε όλους τους τζαμπαζίδες του τείχου, χρόνια, πολλά. Άνθρωποι ανεβασμένοι στον τοίχο να κοιτάνε το παιχνίδι. Ναι, Κασπερόνια Κόρτσα. Κόρτσας δεν μπορεί. Και το παιχνίδι λίγη νικήτρια Προεδρική με 3-2. Υπενθυμίζουμε 1-0, 2-0, 2-1, 2-2 και 3-2 ήταν η διακύμανση του σκορ. Η Προεδρική παίρνει ακόμα 3 βαθμούς, συνεχίζει το αέκτος σε τίποτα και πρωτάθλημα. Και το παιχνίδι τελειώνει εδώ στο Κορυδαλό. Οι οπαδοί της Προεδρικής ζητούν από τους παίκτες να πάνε στην κερκίδα και αυτό κάνουν. Πανηγυρική ατμόσφαιρα. Από μένα να είστε όλοι καλά. Σας περιμένουμε ξανά στο επόμενο παιχνίδι, στο επόμενο εντός ή στο επόμενο εκτός. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Να αγαπάτε τους γύρω σας και να παλεύετε για αυτά που αγαπάτε. Η Προοδευτική άνοιξε το σκορ στο 7ο λεπτό, ύστερα από κεφαλιά του Ντούκα μετά από στημένη φάση. Φάουλ εκτέλεσε από τα δεξιά ο Λέκας. Ο Ντούκα διπλασίασε τα τέρματά του κατά τέρμα της Προοδευτικής στο 13ο λεπτό με σούτ εντός περιοχής. Ο Ατρόμητος Πειραιά μείωσε με κεφαλιά του Μιλωνά μετά από σέντρα του Μητρόπουλου στο 18ο λεπτό για να ισοφαρίσει με την λήξη του Μικρόνου στο 49ο λεπτό με ένα σούτ εντός περιοχής του Μητρόπουλου. Στο δεύτερο ημίχρονο η Προοδευτική ήταν καταιγιστική, είχε όλες τις ευκαιρίες, όλες τις φάσεις. Ο Ατρόμητος Πειραιά ήταν κυριολεκτικά ανύπαρκτος, δεν έκανε ούτε ένα σούτ προς την αιστεία στο δεύτερο ημίχρονο ο Ατρόμητος. Και έτσι στο 61ο λεπτό ήρθε ο Γρήβας με μια ατομική προσπάθεια με σούτ εντός περιοχής να γράψει στο τελικό 3-2, δίνοντας τη νίκη στην ομάδα του με το ένα το προσωπικό του γκολ για εφέτος. Κάπου εδώ θα κλείσουμε τη ραδιοφωνική μετάδοση από το κλουβί σιγά σιγά. Ακόμα δεν έχει αδειάσει το γήπεδο. 3-2 τελικό σκορ Προοδευτική Ατρόμητος Πειραιά. Να στείλουμε τους χαιρετισμούς μας σε όλους τους φίλους μας που μας άκουσαν. Φιλιά σε όλο τον πλανήτη! Όπως λέει ο Νόγκέτερ, φιλιά σε όλο τον πλανήτη. Από Αυστραλία, πολλοί φίλοι από Δελαΐδα, από Σίδνεϊ, από Μελβούρνη, από Αμερική, από Νέα Υόρκη, Βοστόνη, Τέξας, από Γαλλία, από Λεμάν, από Γερμανία, από Σουηδία, από Νορβηγία και από τις υπόλοιπες πόλεις της Ελλάδος. Είχαμε πάρα πολλούς ακροατές σήμερα. Παρουσία, δεν άφηγε. Ναι, ο φίλος Φίλτρος ήταν εδώ μαζί μας στο booth. Θα ακολουθήσει το παιχνίδι της Προοδευτικής, είπαμε, ενάντια στη Ριγλία Ραφίνας. Αναμένεται μεγάλη εκδρομή από τους φίλους της Προοδευτικής. Ακολουθούν δύο παιχνίδια εντός έδρας για την Προοδευτική, με Μύκονο και Ολυμπιακό Λαυρίου. Θεωρητικά εύκολο το πρόγραμμα με δύο εντός έδρας παιχνίδια μετά. Από το κλουβί σας χαιρετάμε όσους ήταν εδώ στη μετάδοση, από τον Donkey 2, τον Σπίλτρο, τον Nogator, τον Mike, τον Τζούρου, τον Κώστα. Να έχετε ένα καλό απόγευμα. Το βράδυ στο ProTube και στο ProInside θα αναρτηθούν οι φάσεις του παιχνιδιού κατά γκολ. Αύριο θα υπάρχει το ρεπορτάζ του αγώνα και θα αποσπάσουμε τα ραδιοφωνική μετάδοση. Από όλους εμάς, καλό απόγευμα, ραντεβού στον επόμενο εντός έδρας αγώνα. Τελικό αποτέλεσμα: Προοδευτική Νεολαία, Ατρόμητος Πειραιά 3-2, σκόρερ ο Ντούκα στο 7, στο 13 ο Ντούκα, στο 61 ο Γρυβάς. Από εμάς, γεια σας.